Όλοι ξέρουν το όνομά του, αλλά κανείς δεν ξέρει πού έκρυψε τους τόνους χρυσού που μάζευε για δεκαετίες. Ξεκίνησε ως ένας απλός ληστής των βουνών και κατέληξε να έχει δικό του στρατό, δικό του κράτος και να τρέμει το όνομά του ο ίδιος ο Σουλτάνος. Ο Αλή Πασάς κάθεται στο τιβάνι του. Ακούγεται ο ήχος της βροχής και τα μακρινά κανόνια του Σουλτάνου. Αλή Πασάς, Θανάση, τα σεντούκια είναι στη θέση τους. Θανάσης Βάγιας, έγινε όπως διέταξες, βεζίρι μου. Οι στοές σφραγίστηκαν. Οι κτίστες δεν θα μιλήσουν ποτέ. Το χώμα έφαγε τη λαλιά τους. Αλή Πασάς, καλά έπραξες. Ούτε ο Χουρσίτ ούτε ο Σουλτάνος θα αγγίξουν το βιός μου. Αν δεν βασιλεύω εγώ, δεν θα βασιλεύει ούτε ο χρυσός μου. Είναι φυλαχτό και κατάρα μαζί. Εις τα βάθη της Υπήρου, εκεί όπου τα βουνά αγκαλιάζουν τη λίμνη, ζει ακόμα ο θρύλος του μεγάλου θησαυρού. Λένε πως 40 φορτώματα μουλαριών, γεμάτα με χρυσά Κωνσταντινάτα, διαμάντια της Ανατολής και ασημικά της Βενετίας, παραμένουν θαμμένα κάτω από τη ρίζα του κάστρου. Οι κυνηγοί των χαμένων θησαυρών ψάχνουν εδώ και 2 αιώνες το σημάδι του λέοντος. Όμως ο Αλή Πασάς ήταν τεχνίτης της απάτης. Οι χάρτες που κυκλοφορούν είναι γεμάτοι ψεύδι και οι στοές που οδηγούν στο χρυσάφι είναι ποτισμένες με το αίμα εκείνων που τις έσκαψαν. Ο θησαυρός δεν είναι μόνο πλούτος. Είναι το τελευταίο στρατήγημα ενός ανθρώπου που δεν θέλησε ποτέ να παραδοθεί. Αυτά που βλέπετε είναι η αρχή μιας μεγάλης έρευνας. Αν θέλετε να γίνετε κι εσείς μέλος αυτής της ψηφιακής ιστορίας που αναζητά την κρυμμένη αλήθεια της ιστορίας μας, πατήστε το κουμπί της εγγραφής. Είναι ο μόνος τρόπος να μην χάσετε το επόμενο απόρριτο κεφάλαιο που ετοιμάζουμε. Κάτω από το μοναστήρι του Αγίου Παντελεήμονος στο νησί. Νύχτα, λίγο πριν την τελική πτώση. Αλή Πασάς, Θανάσης Βάγιας και ένας γέροντας κτίστης, τυφλωμένος για να μην βλέπει την έξοδο. Αλή Πασάς, ακούς Θανάση, δεν είναι χρυσός. Είναι η ανάσα της Υπήρου κλεισμένη σε ξύλο και σίδερο. Κάθε φλουρί είναι και ένας στεναγμός. Κάθε διαμάτι και ένα βλέμμα που έσβησε στο δικό μου πρόσταγμα. Και καθώς προχωράμε στην καρδιά της ιστορίας, μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, γιατί τα μυστικά που έρχονται θα σας καταπλήξουν. Θανάσης Βάγιας, βεζίρι μου, ο Χουρσίτ πλησιάζει. Οι δικοί μας υποτακτούν. Αν βρουν αυτό το πέρασμα θα το κάνουν αρχόνι για εμάς. Αλή Πασάς στρέφεται απότομα. Ας πλησιάσουν. Ο χρυσός αυτός είναι ποτισμένος με κατάρα. Όποιος τον αγγίξει χωρίς το δικό μου νεύμα θα δει τα Γιάννενα να καίγονται στα μάτια του. Γυρίζει προς τον γέροντα κτίστη που τρέμει. Εσύ, γέροντα, τελείωσες το κτίσιμο της κρύπτης? Ο γέρον κτίστης, με τρενάμενη φωνή. Τελείωσα, πολυχρονεμένε. Η πέτρα έγινε ένα με το βουνό. Κανείς δεν θα βρει την είσοδο. Ούτε το φως του ήλιου δεν θα τρυπώσει εδώ μέσα. Ο Αλή Πασάς χαμογελά μοκθηρά. Τότε είσαι ευτυχισμένος, διότι θα είσαι ο μόνος που θα φυλάτει το θησαυρό μου για πάντα. Θανάση,
Θανάσης Βάγιας. Καταλαβαίνει, τραβά το για τα γάνη του. Έγινε, πασά μου. Ο Πυρσός σβήνει απότομα. Ακούγεται μόνο ο θρήνος του ανέμου έξω από τη σπηλιά. Ένα γραφείο στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Χαρακτήρες: Μάνος αρχαιολόγος, Έλενα ιστορικός. Έλενα, δείχνοντας ένα παλιό κυτρινισμένο χαρτί. Κοίταξε εδώ, Μάνο, δεν είναι χαρτί. Είναι ένα ποίημα γραμμένα στο κουτσοβλάχικα. Αναφέρει τον ίσκιο του Πύρου που δείχνει την Ανατολή όταν το φεγγάρι είναι στη χάση. Μάνος, σκεπτικός. Ο Πύρος. Το άγαλμα ή ο πύργος, αν ο Αλής χρησιμοποίησε αρχαία ερείπια για να κρύψει τα λαφυρά του, τότε ψάχνουμε σε λάθος σημείο. Εδώ και 200 χρόνια. Έλενα, ίσως ο θησαυρός δεν είναι εκεί που νομίζουμε. Ίσως ο θησαυρός είναι τα ίδια τα έγγραφα της αλληλογραφίας του με τους φιλικούς. Φαντάζεσαι τι θα γίνει εάν αποδειχθεί πως ο τύραννος χρηματοδοτούσε κρυφά την Επανάσταση για δικό του όφελος? Μάνος, αυτό θα ήταν πιο πολύτιμο και από 10 τόνους χρυσάφι. Ετοίμασε τα πράγματά σου. Αύριο κατεβαίνουμε στις στοές του Ιτς Καλέ. Ο ίσιος του Σεραγίου, 1822. Στο δωμάτιο της Κυραβασιλικής, στο κάστρο του νησιού. Χαρακτήρες: Αλή Πασάς, κατεβεβλημένος αλλά επικίνδυνος. Κυρά Βασιλική, ψύχρεμη, ενιγματική. Ο Αλή Πασάς μπαίνει απότομα. Είναι λεκιασμένος από μπαρούτι. Η Βασιλική καθόταν στον αργαλιό της. Κύρα Βασιλική, χωρίς να ταραχθεί, βλέπεις αυτό που φοβάσαι? Πασά μου, εγώ είμαι ο καθρέφτης του φόβου σου. Αν πέσεις, πέφτω. Αλή Πασάς, έκρυψα το θησαυρό, τον χρυσό που ήθελες να στολίσεις στα χέρια σου. Αν δεν μου πεις που κρύβονται οι προδότες στο παλάτι, δεν θα μάθεις ποτέ το μέρος. Θα πεθάνεις φτωχή όπως σε βρήκα. Κύρα Βασιλική, σηκώνεται και τον κοιτά στα μάτια. Ο χρυσός είναι για τους δούλους, Αλή. Εγώ είμαι η Βασιλική. Ο δικός μου θησαυρός είναι η ελευθερία, που πλησιάζει με κάθε κανονιά. Όσο για τα μυστικά σου, αν τα κρατήσεις μόνο για σένα, τότε είσαι ήδη νεκρός. Αλή Πασάς, σφίγγει το γιαταγάνι του. Ίσως, αλλά δεν θα είμαι μόνος μου στον Άδη. Αλή Πασάς, 70 ετών, λαβωμένος στο εγωισμό του. Η κυρά Βασιλική, νέα, με βλέμμα που κρύβει την οργή μιας ολόκληρης φυλής. Ο Αλή κάθεται σε μία πολυθρόνα. Η Βασιλική του προσφέρει ένα κύπελο με σερμπέτι. Τα χέρια της είναι σταθερά. Εκείνος την παρατηρεί σαν αγρίμη. Αλή Πασάς, σαρκαστικά, πίνεις πριν από μένα, Βασιλική? Φοβάσαι μήπως το χρυσάφι μου αγοράσει το φαρμάκι που θα σε λυτρώσει από μένα? Κύρα Βασιλική, ήρεμη. Το φαρμάκι το κουβαλάς μέσα σου χρόνια τώρα, Πασά μου. Λέγεται φόβος. Εγώ δεν χρειάζομαι δηλητήρια. Περιμένω απλώς να δω το τέλος του δράκου που έκαψε το χωριό μου. Αλή Πασάς, γελάει υπόκουφα. Το χωριό σου. Ακόμα θυμάσαι τη μυρουδιά των καμένων σπιτιών. Κι όμως στολίστηκες με τα διαμάντια μου. Φόρεσες στο μετάξι του φωνιά των δικών σου. Ποια είναι πιο δυνατή, Βασιλική, η εκδίκηση
ή η δόξα που σου χάρισε το όνομά μου? Κύρα Βασιλική, πλησιάζει στο παράθυρο, κοιτώντας τη λίμνη. Με λένε Βασιλική, αλλά παραμένω σκλάβα σου. Με λένε Βασίλισσα, αλλά το στέμμα μου είναι από αίμα. Ξέρεις τι λένε στα Γιάννενα? Πως ο θησαυρός σου είναι κατάρα. Πως όποιον αγάπησες τον έπνιξες στη λίμνη. Αλή Πασάς, θυμωμένος, σηκώνεται με δυσκολία. Με κατηγορείς? Εσένα σε κράτησα ζωντανή. Σ' έκανα το μοναδικό πλάσμα που γνωρίζει πού κρύβεται η καρδιά μου και το βιος μου. Η κυρά Βασιλική στρέφεται απότομα. Όχι, Αλή, με κράτησες ζωντανή, γιατί είμαι η μόνη που δεν σε φοβάται. Και αυτό είναι ο μεγαλύτερος σου θησαυρός. Ένας άνθρωπος που σε κοιτάζει στα μάτια και βλέπει ένα γέρο που πεθαίνει μόνος, περιτριγυρισμένος από σεντούκια που δεν μπορούν να του αγοράσουν μία μέρα ζωής παραπάνω. Αλή Πασάς, της φύγει το μπράτσο. Θα σου δώσω το χάρτη. Θα σε κάνω την πιο πλούσια γυναίκα της Ρούμενης. Φτάνει να μου πεις πως θα μείνεις μαζί μου μέχρι την τελευταία σφαίρα. Κυρά Βασιλική, με ένα πικρό χαμόγελο. Θα μείνω, Αλή, όχι για το χρυσάφι σου. Θα μείνω για να βεβαιωθώ πως το μυστικό του θησαυρού σου θα πεθάνει μαζί σου. Ο κόσμος δεν χρειάζεται άλλον Αλή Πασά. Η τελική σκηνή της αναμέτρησης είναι η στιγμή που ο θρύλος συναντά το πεπρωμένο. Είναι η ώρα που το αίμα ποτίζει το σανίδι και ο θησαυρός πάβει να είναι χρυσός, γινόμενος μια αιώνια κατάρα. Το τέλος του λέοντος, 24 Ιανουαρίου του 1822. Αλή Πασάς, ο θησαυρός μου είναι η ίδια Ήπειρος, δεν θα τη βρείτε ποτέ. Στο πάτωμα της Μονής του Αγίου Παντελεήμονος. Χαρακτήρες: Αλή Πασάς, κυρά Βασιλική, Θανάσης Βάγιας, στρατιώτες του Χουρσίτ. Ο χώρος είναι γεμάτος καπνό. Ακούγονται οι κραυγές των τουρκαλβανών φρουρών που πέφτουν έξω. Ο Αλή Πασάς, λαβωμένος στο πόδι, κρατάει μία πιστόλα σε κάθε χέρι. Η Βασιλική στέκεται στη γωνία, ακίνητη σαν άγαλμα. Αλή Πασάς φωνάζει προς την πόρτα. «Ελάτε, ο λέοντας των Ιαννίνων έχει ακόμα δόντια. Χουρσίτ, στείλε τους καλύτερους δήμιους». Η πόρτα γκρεμίζεται. Μία ομοβροντιά από πτώματα. Οι στρατιώτες πυροβολούν από κάτω προς τα πάνω. Τρυπά το σανίδι. Ο Αλή τεινάζεται. Αλή Πασάς, πίπτοντας τα γόνατα. «Βασιλική, το κλειδί της κρύπτης. Πάρτο, μη το δώσεις στο Σουλτάνο, κάψτο». Η κυρία Βασιλική πλησιάζει αργά, σκύβει επάνω του. «Είναι αργά, Αλή. Το κλειδί δεν ανοίγει πια πόρτες. Μόνο μνήματα». Οι στρατιώτες εισβάλλουν. Ο επικεφαλής τραβά το γιαταγάνι του. Ο Αλή τον κοιτά με ένα τελευταίο περιφρονητικό χαμόγελο. «Αλή Πασάς, ο θησαυρός μου, είναι η ίδια η Ήπειρος. Δεν θα τη βρείτε ποτέ». Η γη του, Μουχτάρ και Βελή,
ήταν τα βασικά του εργαλεία για αυτόν τον σκοπό. Τους τοποθέτησε σε κέραιες θέσεις εξουσίας, βασαλίκια στη Πελοπόννησο και τη Θεσσαλία, προσπαθώντας να ελέγξει σχεδόν όλη την Ελλάδα. Ωστόσο, η σχέση τους ήταν μια συνεχής ισορροπία ανάμεσα στην απόλυτη υπακοή στον πατέρα τους και τον φόβο για την οργή του. Η σχέση πατέρα-γιον. Πώς ο Άλης Πασάς τους χρησιμοποίησε ως στρατιωτικούς διοικητές και πώς η αυστηρότητά του καθόρισε τις ζωές τους, μέχρι τη στιγμή που η μοίρα δέθηκε αμετάκλητα με τη δική του πτώση. Η δυναμική της οικογένειας. Ο Μουκτάρ Πασάς, ο μεγαλύτερος γιος, γνωστός για τη στρατιωτική του ικανότητα, ήταν αυτός που συχνά αναλάμβανε τις πιο δύσκολες πολεμικές αποστολές του πατέρα του. Ο Βελί Πασάς, ο δευτερότοκος, που διορίστηκε Μόρα Βαλεσί, διοικητής της Πελοποννήσου. Η αυλή του στην Τρίπολη ήταν γνωστή για την πολυτέλειά της, αλλά και για την προσπάθειά του να ισορροπήσει ανάμεσα στις εντολές του Αλή και στις απαιτήσεις του Σουλτάνου. Ο Αλή Πασάς τους χρησιμοποίησε για να επεκτείνει την επιρροή του, αλλά αυτό τους έβαλε στο στόχαστρο της Κωνσταντινούπολης. Γνωρίζεις ποια ήταν η στάση των γιού του όταν ο Σουλτάνος κήρυξε τον Αλή Πασά αποστάτη και έστειλε το στρατό εναντίον του? Πιστεύεις ότι έμειναν πιστοί μέχρι το τέλος ή προσπάθησαν να σωθούν μόνοι τους? Η πίστη τους είναι ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα σημεία της ιστορίας, καθώς η πραγματικότητα ήταν πιο περίπλοκη και γκρίζα. Ενώ ξεκίνησαν ως οι πιο έμπιστοι στρατηγοί του πατέρα τους, η πίεση από τον Σουλτάνο Μαχμούντ το Β άλλαξε τα δεδομένα. Όταν τα Οθωμανικά στρατεύματα άρχισαν να πολιορκούν τα Ιωάννινα το 1820, ο Αλή Πασάς περίμενε ότι οι γη του θα κρατούσαν τις θέσεις τους και θα αντεπιτίθετο. Ωστόσο, ο Μουκτάρ και ο Βελί, βλέποντας τη δύναμη της αυτοκρατορίας να στρέφεται εναντίον τους, πήρανε μία απόφαση που σόκαρε τον πατέρα τους. Συνθηκολόγησαν με την ελπίδα να σώσουν τις ζωές τους και τις περιουσίες τους. Αυτή η κίνηση είχε τεράστιες συνέπειες. Απομονώθη ο Αλή Πασάς. Έμεινε ουσιαστικά μόνος του στο κάστρο των Ιωαννίνων, χάνοντας τα σημαντικότερα στηρίγματά του. Οι γη του πίστεψαν τις υποσχέσεις του Σουλτάνου για αμνηστία, κάτι που αποδείχτηκε θανάσιμο λάθος. Ας σκεφτούμε το δράμα από την πλευρά του Αλή Πασά. Πώς πιστεύεις ότι ένιωσε ένας τόσο περήφανος και αδίστακτος ηγεμόνας όταν έμαθε ότι τα ίδια του τα παιδιά παραδόθηκαν στον εχθρό? Είναι εύκολο να φανταστούμε την αντίδραση ενός ανθρώπου που έκτισε μία αυτοκρατορία με αίμα και πανουργία, όταν βλέπει τα ίδια του τα παιδιά να παραδίδονται. Για τον Αλή Πασά, η κίνηση των γιο του δεν ήταν απλώς μία στρατηγική ήττα. Ήταν η απόλυτη προδοσία. Ο Αλή ένιωσε ότι ολόκληρο το οικοδόμημα της ζωής του κατέρευε. Η απελπισία του μετατράπηκε σε ένα σκοτεινό συνδυασμό οργής και πικρίας. Λέγεται ότι όταν έμαθε τα νέα, κατάλαβε πως το τέλος του ήταν πλέον θέμα χρόνου. Η μοίρα των γιο του Αλή Πασά, Μουκτάρ και Βελί, είναι μία από τις πιο σκοτεινές και διδακτικές σελίδες της Οθωμανικής ιστορίας. Παρά τη συνθηκολόγησή τους και τις υποσχέσεις του Σουλτάνου για ασφάλεια, η κατάληξη ήταν τραγική. Ας δούμε τι συνέβη αφού παραδόθηκαν. Αρχικά,
Η γη του και οι οικογένειές τους μεταφέρθηκαν στη Μικρά Ασία. Ο Σουλτάνος Μαχούμο Β ήθελε να τους κρατήσει υπό έλεγχο όσο συνεχιζόταν η πολιορκία του Αλή στα Ιωάννινα. Η αθέτηση της υπόσχεσης. Μόλις ο Αλή Πασάς εξοντώθηκε το 1822, οι γη του δεν είχαν πλέον καμία χρησιμότητα για την πύλη. Αντίθετα, θεωρούνταν επικίνδυνη κληρονόμη μιας ανταρσίας. Η εκτέλεση. Με εντολή του Σουλτάνου, ο Μουχτάρ, ο Βελί, ο Σαλίχ, ο τρίτος γιος, και ακόμα και οι έγγονοι του Αλή Πασά εκτελέστηκαν. Τα κεφάλια τους στάλθηκαν στη Κωνσταντινούπολη για να εκτεθούν δημόσια δίπλα σε αυτό του πατέρα τους. Αυτή η εξέλιξη δείχνει ότι στην Οθωμανική πολιτική εκείνης της εποχής η ολοκληρωτική εξόντωση μιας δυναστείας ήταν ο μόνος τρόπος για να διασφαλιστεί ότι δεν θα υπάρξει εξέγερση. Ο Αλή Πασάς έκτισε μία δυναστεία για να κρατήσει αιώνες. Αλλά μέσα σε λίγους μήνες το όνομα των Αλιπασάδων έσβησε για πάντα από το χάρτη. Στα Γιάννενα ο χρόνος δεν κυλά σαν ποτάμι. Λιμνάζει σαν το νερό της Παμβότιδος. Και όποιος αναζητά τον χρυσό του τυράννου λησμονεί πως ο μεγαλύτερος της σταυρός είναι η ίδια η λύθη. Γιατί ο Αλή Πασάς δεν έθαψε πλούτη, έθαψε την ιστορία του. Και οι λίμνες, ως γνωστόν, δεν επιστρέφουν ποτέ πίσω εκείνα που αποφάσισαν να κρατήσουν για πάντα δικά τους. Η ιστορία του Αλή Πασά δεν τελειώνει εδώ, γιατί κάθε πέτρα των Ιωαννίνων κρύβει ένα δικό της ψήθυρο. Αν θέλετε να ανακαλύψουμε και άλλα χαμένα μυστικά, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδούνι των ειδοποιήσεων. Σχολιάστε από κάτω. Πού πιστεύετε εσείς ότι βρίσκεται ο θησαυρός? Μείνετε συντονισμένοι. Τα καλύτερα μυστικά είναι αυτά που δεν έχουν υποθεί ακόμα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Κάστρο μου, φρούριο της πέτρας, σταμάτησε η ρόδα της μοίρας. Το γιαταγάνι λάμπει στο φως, προδομένος από τον ίδιο το Θεό. Ο θησαυρός μου είναι η ίδια η Ήπειρος, δεν θα τη βρείτε ποτέ, δεν θα τη βρείτε ποτέ.